Μέσα στο ιστορικό κέντρο της Βέρειας και στην οδό Κεντρικής, στο ύψος της παλαιάς Μητρόπολης, υπάρχει ο πλάτανος που σύμφωνα με την παράδοση οι Οθωμανοί όταν κατέλαβαν την πόλη της Βέρειας απαγχώνησαν τον τότε Μητροπολίτη Βέρειας Αρσένιο. Ο Άγιος Ιερομάρτυρας Αρσένιος Βέρειας έζησε στις τελευταίες δεκαετίες του 14ου ή και στις πρώτες του 15ου αιώνα. Μοναδική πηγή πληροφοριών για το πρόσωπό του και το μαρτύριό του είναι μια ακολουθία προς τιμήν του, την οποία ανακάλυψε ο αείμνηστος ιστορικός της Βέρειας Γεώργιος Χιονίδης σε χειρόγραφο της Μονής Μεγάλου Μετεώρου της ίδιας εποχής και την εξέδωσε για πρώτη φορά. Σύμφωνα με την ακολουθία, ο Άγιος Αρσένιος ήταν Μητροπολίτης Βερίας και συνελήφθη πιθανόν κατά τη διάρκεια της κατοχής της πόλεως από τους Τούρκους πριν από την οριστική άλωσή της. Φυλακίστηκε, βασανίστηκε και τελικά αποκεφαλίστηκε ή απαγχωνίστηκε στο Ιερό Βήμα ή έξω από την παλαιά Μητρόπολη. Οι Τούρκοι πέταξαν το ιερό λείψανό του, αλλά αυτό παρέμεινε άθικτο και στη συνέχεια ενταφιάστηκε στον Ιερό Ναό ενός μάρτυρος στην πόλη της Βέρειας. Η ανακάλυψη της ακολουθίας οδήγησε το 1978 στην καθιέρωση της εορτής του από τον μακαριστό Μητροπολίτη Βερίας Παύλο και με την ευκαιρία εκδόθηκε προς τιμή του νέα ακολουθία, την οποία συνέγραψε ο υμνογράφος της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, μακαριστός γέροντας Γεράσιμος Μικραγιαννανίτης. Η μνήμη του τιμάται στον παλαιό Μητροπολιτικό Ναό Βερίας στις 28 Μαΐου. Ο ιστορικός πλάτανος της οδού Κεντρικής στέκει εκεί για πάνω από 600 χρόνια, αδιάψευστος μάρτυρας των γεγονότων που συνέβησαν κατά την πάροδο των εκατοντάδων χρόνων, θυμίζοντας τους επισκέπτες που διέρχονται από εκεί ένα κομμάτι της ιστορίας της Βέρειας.